φτιάχνεις, λέει, διαφορετικού τύπου σπίτι, άμα θες. Ναι. Που είναι και φτηνό και οικολογικό. Και φτηνό και οικολογικό. Για να πάμε λοιπόν στη Λάρισα. Να συνομιλήσουμε με τη συνάδελφό μας, την Κωνσταντίνα τη Θεοχαρούλη, να την καλημερίσουμε. Γεια σου, Κωνσταντίνα. Καλημέρα. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Πού είναι το σπίτι? Καλημέρα από τον Νέσονα, ένα χωριό έξω από τη Λάρισα, κοντά στο Σικούριο, για να δούμε ένα σπίτι που χρονολογείται από το 2000 π.Χ. Ο κύριος Κοντομάνος θα μας πει, δεν έχει κατασκευαστεί τότε, αλλά είναι μια τεχνική που ακολουθούσαν πριν πολλά χρόνια οι Άγγλοι αλλά και οι Αφρικανοί. Ναι, νομίζω ότι από τότε που ο άνθρωπος ξεκίνησε να χτίζει με πιο στερεά υλικά, ίσως είναι από τις πρώτες τεχνικές που χρησιμοποίησε. Από τι είναι? Το μοναδικό σπίτι, θα πρέπει να πούμε αυτό στην Ελλάδα. Είναι βγαλμένο από παραμύθια, όπως βλέπετε. Μοιάζει σαν ένα μανιτάρι. Ποιο είναι το σχήμα του? Ναι, είναι καμπύλο και η στέγη του είναι μάλλον, έχει σχήμα μανιταριού. Έχει σχήμα μανιταριού. Μπαίνουμε λοιπόν και μέσα στο χώρο για να δείτε πώς ακριβώς είναι. Είναι ένα πολύ όμορφο σπίτι. Κουκλίστικο. Είναι οικολογικό, όπως είπαμε. Είναι φτιαγμένο από πυλό, άμμο και άχυρα και λίγο γιδόμαλο. Και το κάθε ένα υλικό βέβαια παίζει το ρόλο του. Θα μας πει ο κύριος Κοντομάνος ποιος είναι ο ρόλος του κάθε υλικού. Ξεκινάμε με τον πυλό που είναι... Ο πυλός εξυπηρετεί συνεκτικούς σκοπούς. Είναι σαν το τσιμέντο σε μια συμβατική κατασκευή. Η άμμος είναι μικρογραφία της πέτρας. Και το άχυρο είναι σαν το σίδερο, τέλος πάντων. Κρατάει όλο το υλικό μαζί. Μάλιστα. Και μου είπατε είναι βιοκλιματικό. Αυτό τι σημαίνει, κύριε Κοντομάνο? Ότι σχεδιαστικά ακολουθεί κάποιες μεθόδους που ελαχιστοποιούν το κόστος θέρμανσης και ψήξης του. Γιατί είναι τόσο μικρό, είναι δύσκολο? Είναι δροσερό και το χειμώνα ζεστό. Σωστά, με ελάχιστο κόστος. Δηλαδή, χρησιμοποιεί τον ήλιο για να ζεσταθεί το χειμώνα και κάποιες άλλες τεχνικές για να να δροσιστεί το καλοκαίρι. Να ρωτήσω κάτι. Ακούσαμε από το στούντιο. Ναι. Γιατί είναι τόσο μικρό, είναι δύσκολο να το φτιάξει κανείς? Είναι δύσκολο να το φτιάξει κανείς? Είναι δύσκολο να το φτιάξει κανείς, κύριε Κοντομάνο? Θέλει πολύ χρόνο? Όχι, δεν νομίζω να απαιτεί ιδιαίτερες τεχνικές, δεξιότητες, τέλος πάντων. Ο καθένας δηλαδή μπορεί να φτιάξει ένα τέτοιο σπίτι, δεν πρέπει να ξέρει? Φυσικά πρέπει να ξέρει. Κάποτε αυτή η γνώση ήταν σκορπισμένη σε όλο τον κόσμο, έφτιαχναν οι άνθρωποι τα σπίτια τους μόνοι τους. Τώρα είναι από στατικής απόψεως οι δυνατότητες ποιες είναι? Αν γίνει κανένα σεισμός. Ναι, ξέρετε τώρα, υποτίθεται ότι... Ναι. Στην Ιεμένη φτιάχνουν 7όροφες οικοδομές με αυτόν τον τρόπο. Αλλά βέβαια η Ιεμένη δεν είναι σεισμογενής. Στην Ελλάδα, σε οικοδομές που περιορίζονται στις 2 όροφες, νομίζω ότι είμαστε εντάξει. Και ειδικά με καμπύλα σχήματα τα οποία έχουν μεγαλύτερη στατική επάρκεια. Να ρωτήσω και... Πόσο καιρό σας πήρα για να το τελειώσετε αυτό, κύριε Κοντομάνο? 5 μήνες χρειάστηκε. 5 μήνες. Αλλά 5 μήνες σκληρής δουλειάς, φαντάζομαι. Σκληρή ήταν, αλλά ήταν part-time. Δηλαδή ήταν απογεύματα και Σαββατοκύριακα. Ναι. Και μόνο σας τελείως το φτιάξατε? Μόνο σας εντελώς? Όχι, με ένα φίλο, το Στέλιο τον Καγκάρο, ο οποίος δεν μπόρεσε βέβαια σήμερα. Και την τεχνική από πού την ξέρατε? Πείτε μου ξανά. Την τεχνική, λέω, από πού την γνωρίζατε? Ποιος σας τη δίδαξε? Η τεχνική την είδαμε στο διαδίκτυο, διαβάσαμε κάποια βιβλία και μετά αναγκαστήκαμε και βγήκαμε και στο εξωτερικό να δούμε κάποιους ανθρώπους που την εξασκούν ακόμη. Ναι. Και από τη στιγμή που κάνατε εσείς αυτό το σπίτι και έγινε γνωστό, έδειξαν και αρκετοί άλλοι ενδιαφέρον. Ναι, γιατί κάποιοι για οικονομικούς λόγους, κάποιοι άλλοι για περιβαλλοντολογικούς, γιατί φυσικά είναι απόλυτα οικολογικό. Και πόσο κόστησε? Στη Λέσβο έχετε κάνει κάτι ανάλογο? Στη Λέσβο έγινε μια κατασκευή με το Δήμο του Μανταμάδο, η οποία θα χρησιμοποιηθεί σαν κέντρο περιβαλλοντολογικής εκπαίδευσης. Ναι, στα πλαίσια ένα 10ημερο σεμιναρίου, ας πούμε, εκμάθησης. Κύριε Κοντομάνο, να ρωτήσω κάτι. Για πόσα τετραγωνικά μιλάμε τώρα? Θέλω να κάνω μια συσχέτιση με αντίστοιχα, ας πούμε, σπίτια αντίστοιχου μεγέθους. Αυτό που βλέπετε είναι κάτω από 20 τετραγωνικά. Μου είναι λίγο δύσκολο να το εμβαδομετρήσω. Όχι, εντάξει, πες ότι είναι ένας μόνο χώρος στην πραγματικότητα, μια γκαρσονιέρα μικρή. Πόσο κόστησε? 2.000 ευρώ. Τίποτα, τζάμπα. Όλα τα υλικά, γιατί βλέπουμε έχετε και πόρτες, παράθυρα, δεν είναι μόνο από πυλό όλα φτιαγμένα.
Όχι, κοιτάξτε όμως, χρησιμοποιήθηκαν, όλα τα υλικά που χρησιμοποιήθηκαν ήταν ανακυκλωμένα. Δηλαδή, ο πυλός φυσικά είναι δωρεάν από τη φύση, οι πέτρες δωρεάν και αυτές. Τώρα, πόρτες και όλα αυτά ήταν δεύτερο χέρι, ας πούμε, έτσι. Οι 2.000 ευρώ ήταν ένα στοίχημα που βάλαμε με τον εαυτό μας. Δηλαδή, πόσο φθηνά μπορεί να κοστίσει ένα σπίτι, πόσο οικονομικό μπορεί να είναι ένα σπίτι. Και είναι η όλη διαδικασία για την κατασκευή του, από την έναρξη, δηλαδή από την έκδοση της οικοδομικής άδειας μέχρι την κατάληξη, την αγορά των υλικών, τη χρήση τους κτλ. Είναι μια εύκολη διαδικασία. Δηλαδή, φαντάζομαι ότι επειδή υπάρχουν ορισμένοι όροι και προϋποθέσεις για να κατασκευάσει κανείς ένα σπίτι, το να το κάνει αυτό με διαφορετικό τρόπο, διαφορετικά υλικά από αυτά που χρησιμοποιούν όλοι οι υπόλοιποι, δημιουργεί και αντίστοιχα προβλήματα, ή όχι? Γενικά είναι πολύ πιο απλά όλα στην και διαδικασία στη σχέση από το να χτίσεις. Με την πολεοδομία, για παράδειγμα. Η πολεοδομία, όχι, μπορείς να εκδώσεις κανονικά οικοδομική άδεια, αλλά επειδή ο πυλός αυτή τη στιγμή δεν είναι στατικά δοκιμασμένος, αναγκαστικά για να εκδώσει την άδεια πρέπει να φτιάξει ένα πλαίσιο το οποίο θα φέρει τα φορτία για να δεχθεί, και ο πυλός θα θεωρηθεί σαν υλικό πλήρωσης. Μάλιστα. Χονδρικά σας λέω. Όποιος ενδιαφέρεται μπορεί να απευθυνθεί σε εσάς. Βεβαίως. Υπάρχει οικοδομική άδεια. Ναι, βεβαίως. Το κόστος της φαντάζομαι ότι θα είναι μικρό. Το κόστος όχι, είναι ανάλογο μιας οικοδομικής άδειας που θα βγάλεις, θα εκδώσεις. Βέβαια, για τα συγκεκριμένα τετραγωνικά που έχετε εσείς ήταν, καταλαβαίνουμε, μικρό και το κόστος ανάλογα. Ναι, φυσικά, αλλά σας λέω, η οικοδομική άδεια κοστίζει, φαντάζομαι, όσο μια κανονική οικοδομική άδεια. Να ρωτήσουμε κάτι τελευταίο. Φαντάζομαι όταν λέμε οικολογικό σπίτι δεν αναφερόμαστε μόνο στα υλικά κατασκευής και στη δομή του, αλλά και στην ενέργεια που χρησιμοποιεί. Δηλαδή, ηλεκτρικό έχει, αλλά είστε συνδεδεμένοι με το δίκτυο της ΔΕΗ ή όχι? Όχι, με φωτοβολταϊκά είμαστε. Εντάξει. Αυτό είναι επιλογή, βέβαια. Μπορεί να είναι και με το δίκτυο. Προφανώς. Και για θέρμανση χρησιμοποιείτε το τζάκι, ενώ για δροσιά το καλοκαίρι. Το σπίτι ζεσταίνεται από αγωγούς οι οποίοι περνάνε μέσα από το έδαφος και φέρνουν δροσερό αέρα 3 μέτρα κάτω από το έδαφος. Και έχει κάποιες θερμικές καμινάδες, είναι κάποιοι μέθοδοι δηλαδή, όπου έρχεται δροσερός αέρας μέσα στο σπίτι χαμηλά και φεύγει από ψηλά ο ζεστός. Μάλιστα. Αντίστοιχα το χειμώνα. Και περνάτε πολλές ώρες εκεί. Περνάτε πολλές ώρες. Είναι το εξοχικό του. Ναι, το εξοχικό. Ναι. Αλλά φαντάζομαι αντίστοιχα μπορεί να μείνει κανείς κανονικά, αν ήταν μεγαλύτερος ο χώρος, θέλω να πω, και για να καλύψει ανάγκες πιθανόν μιας οικογένειας. Αντίστοιχα μπορεί να γίνει κάτι τέτοιο. Έτσι δεν είναι? Αν τα παιδιά μου δεν ήθελαν να μένουν στη Λάρισα, θα μπορούσαν να μένουν εδώ πέρα, σε μεγαλύτερο σπίτι φυσικά. Προφανώς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και τους δυο. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Είναι διαφορετικός τρόπος ζωής και διαφορετική αντίληψη, πολύ θετική. Και ωραίο παράδειγμα δίνεται. Να είστε καλά, καλημέρα. Λοιπόν, άμα θέλει ο άλλος και το ψάχνει και δεν μένει στα συνηθισμένα, όλα γίνονται. Δεν να το ψάξει βέβαια. Λοιπόν, η ώρα πλησιάζει 8. Λέω να κάνουμε ένα μικρό διαλυματάκι και να επιστρέψουμε, γιατί μας περιμένει και ο Ξάνθος από τη Θεσσαλονίκη. Έχουμε μετά τα